Σοβαρά τώρα. Ένας άνθρωπος φοβάται την κισιμίση δηλαδή. Δηλαδή η κισιμίση είναι από το χάγκι-βάγκι. Και είναι απλά ένας χάγκι-βάγκι που είναι ροζ. Δηλαδή... Δεν αντέχω αυτά που ακούω, παιδιά. Δεν αντέχω αυτά που ακούω. Δεν αντέχω. Φοβάται τον δαίμονα σε ρημικέφαλο. Και τώρα αυτό σημαίνει κάτι αυτό εδώ. Ναι, ποια υποτίθεται γλώσσα είναι αυτή?